Isabella Allende. Η εκπλήρωση όλων των επιθυμιών φέρνει δυστυχία. Μετάφραση επιμέλεια Κωνσταντίνος Σύρμος. Αφήγηση Άννα Χαραλαμπή. Όταν κυκλοφόρησε το σπίτι των πνευμάτων το 1982, ο κόσμος είχε στραμμένο το βλέμμα στη χυλή. Λόγω του πραξικοπήματος, λόγω του Σαλβατόρ Αλιέντε, υπήρχε ενδιαφέρον για τη Λατινική Αμερική. Αν το βιβλίο είχε κυκλοφορήσει 10 χρόνια νωρίτερα ή 10 χρόνια αργότερα, δεν θα είχε γνωρίσει την ίδια επιτυχία. Χτύπησε στόχο στην κατάλληλη στιγμή από συγκυρίες που δεν ελέγχω ίδια. Γιατί ζω σήμερα σε αυτό το υπέροχο μέρος? Επειδή διώχθηκα από τη χώρα μου. Μπορούσα να το ελέγξω? Απλώς συνέβη. Το ότι γεννήθηκα γυναίκα στη συγκεκριμένη οικογένεια, το ότι γεννήθηκα υγιής, το ότι έλαβα μόρφωση, έγινε χωρίς εγώ να μπορώ να το ελέγξω. Αυτό είναι τύχη, συγκυρίες, και αυτά δεν ελέγχονται. Μόνο την αντίδραση απέναντι στις συγκυρίες ελέγχουμε, όχι όσα μας συμβαίνουν. Δεν είχα κανέναν έλεγχο στο γεγονός του θανάτου της κόρης μου. Δεν μπορούσα να τη σώσω. Αντί να αυτοκτονήσω όμως, έγραψα ένα βιβλίο. Επιθυμία για ανεξαρτησία. Στη δική μου ζωή, πρωταρχικό στοιχείο υπήρξε η έντονη επιθυμία για ανεξαρτησία και ελευθερία. Γεννήθηκα σε μια κοινωνία με πολλούς περιορισμούς στη δεκαετία του 40 στη Χιλή, μέσα σε ένα άκρος συντηρητικό καθολικό περιβάλλον και πάντα ήθελα να ξεφύγω. Ποτέ δεν μπόρεσα να δεχθώ την εξουσία του παππού μου, του πατριού μου, όλης αυτής της αρσενικής δομής που με περιέβαλε. Όταν ήμουν κοριτσάκι, η λέξη φεμινισμός δεν υπήρχε. Νομίζω όμως ότι εγώ ήμουν ήδη φεμινίστρια και ας μην ήξερα τη λέξη. Η μητέρα μου είχε παντρευτεί τον λάθος άντρα, τον πατέρα μου. Ο γάμος δεν πήγε καλά. Χώρισαν. Δεν υπήρχε διαζύγιο τότε στη Χιλή. Ο γάμος ακυρώθηκε και η μητέρα μου έγινε μια ανήπαντρη γυναίκα με 3 νόθα παιδιά. Το σπίτι μας ήταν θλιμμένο. Η γιαγιά μου είχε πεθάνει και ο παππούς μου έβαψε τα έπιπλα μαύρα. Τεινόταν στα μαύρα, κατήργησε τα λουλούδια, τη μουσική, τα γλυκά, τα πάρτι. Επικρατούσε θλίψη στο σπίτι, διότι η μητέρα μου ήταν σχεδόν πάντα άρρωστη. Πατέρα δεν είχα. Η ατμόσφαιρα ήταν βαριά. Υπήρχαν όμως βιβλία. Και υπήρχαν ιστορίες. Οι άνθρωποι αφηγούνταν ιστορίες και ζούσαμε ιστορίες. Ευγνωμονώ που είχα τόσα προβλήματα στα παιδικά μου χρόνια, διότι αναγκάστηκα να αντιδράσω ενάντια σε αυτά. Λέω πάντα στα εγγόνια μου ότι με ευτυχισμένα παιδικά χρόνια δεν κάνεις τίποτα στη ζωή. Προσπαθώ λοιπόν να προκαλώ δυστυχία. Οι γονείς τους δεν το εκτιμούν ιδιαίτερα. Να τροφοδοτείς τη φαντασία σου. Υπάρχει, ξέρετε, μία θεωρία, δεν ξέρω κατά πόσον ισχύει, ότι όλοι γεννιόμαστε με την ίδια ή σχεδόν την ίδια δημιουργική ικανότητα και φαντασία. Σε ορισμένους ανθρώπους κόβεται από τη ρίζα όταν είναι παιδιά. Σε ορισμένους πολιτισμούς, σε ορισμένες οικογένειες, σε ορισμένες περιπτώσεις δεν κόβεται και αρχίζει να μεγαλώνει. Μερικές φορές τροφοδοτείται και μεγαλώνει ακόμη περισσότερο. Αυτό συνέβη και με μένα νομίζω. Δεν θεωρώ ότι έχω περισσότερη φαντασία από τα αδέρφια μου. Ήμουν κορίτσι όμως και δεν ενδιαφερόταν κανείς για το τι σκεφτόμουν ή έκανα. Τα αδέρφια μου είχαν μπει στο κουτάκι του καλού μαθητή, του επαγγελματία, όλα αυτά που απαιτούνται από έναν αρσενικό. Για το θηλυκό δεν νοιαζόταν κανείς και έτσι ήμουν μόνη. Μόνη με βιβλία. Δημιούργησα τον δικό μου κόσμο, τα δικά μου παιχνίδια, χωρίς καμία παρέμβαση. Κανείς δεν νοιαζόταν για το τι σκεφτόμουν και αυτό ήταν καλό. Αντιλαμβάνομαι ότι η ζωή μου, όπως τη ζω εδώ, είναι μία μόνο πτυχή της πραγματικότητας. Υπάρχει όμως και η πραγματικότητα των ονείρων, η πραγματικότητα των συναισθημάτων, των παθών, της μνήμης, του φόβου, και όλων όσων συμβαίνουν χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε. Από καθαρή τύχη. Ήμουν 39 ετών και ξεκίνησα να γράφω ένα γράμμα στον παππού μου που πέθανε στη Χιλή. Το γράμμα όλο και μεγάλωνε και στο τέλος της χρονιάς είχα γράψει 500 σελίδες. Αυτό ήταν το πρώτο μου βιβλίο. Δεν ήξερα όμως ότι ήμουν συγγραφέας και συνέχισα να μην το ξέρω μέχρι το τρίτο μου βιβλίο, το Εύα Λούνα. Τότε ήξερα ότι μπορούσα να βιοποριστώ γράφοντας. Δεν ήξερα όμως ότι είχα ταλέντο. Όχι, πάντα νόμιζα ότι από εύνοια της τύχης είχα μπορέσει να βρω αυτή την ιστορία και να τη γράψω και ότι δεν θα ξαναγινόταν. Κάθε φορά που καθόμουν λοιπόν να γράψω ένα καινούργιο βιβλίο,
ένιωθα ότι ήταν ένα δώρο που δεν θα επαναληφθεί. Η ιστορία σε επιλέγει. Στη δική μου περίπτωση είναι ανάγκη να αφηγηθώ την ιστορία. Έχω πολύ κακή μνήμη. Δεν θυμάμαι ανθρώπους, ονόματα, τοποθεσίες, ημερομηνίες. Θυμάμαι όμως μια καλή ιστορία. Και η καλή ιστορία μένει μέσα μου, γυρίζει μέσα μου και αλλάζει. Σαν εγκυμοσύνη ή σαν ένα ζώο. Και έρχεται μια στιγμή που πρέπει να τη βγάλω. Ο τρόπος μου να γεννήσω την ιστορία είναι γράφοντάς την. Δεν διαλέγω εγώ, η ιστορία διαλέγει εμένα. Υπάρχουν ιστορίες που σε στοιχιώνουν, μένουν μέσα σου και σε απασχολούν, διότι συνδέονται με κάτι που συνέβη στη ζωή σου, κάτι που έχει κάποια σημασία για σένα ή κάτι που επιθυμείς. Και έπειτα πρέπει να γράψω αυτή την ιστορία. Παίρνω πολλά γράμματα από ανθρώπους που θέλουν να γράψω την ιστορία τους. Δεν μπορώ, διότι είναι πολύ ωραία ιστορία, αλλά δεν με συνδέει κάτι μαζί της. Να θυμάσαι αυτά που οι άλλοι έχουν ξεχάσει. Η δουλειά του συγγραφέα τις περισσότερες φορές είναι να αντισταθεί στη λύθη, να κατανικήσει το γεγονός ότι ξεχνάμε τα πάντα. Αυτό είναι όλο το θέμα. Να δεις αυτό που δεν βλέπουν οι άλλοι. Να θυμάσαι αυτό που οι άλλοι έχουν ξεχάσει. Να μιλήσεις για αυτούς που δεν έχουν φωνή. Αν δείτε τη δουλειά των περισσότερων συγγραφέων, θα δείτε διαρκώς επαναλαμβανόμενα θέματα. Είναι η ίδια αιμονή που την αντιστρέφεις. Η δική μου αιμονή είναι οι δυνατές γυναίκες, η ελευθερία. Στα βιβλία μου υπάρχει πάντα πολιτική, κοινωνικά στοιχεία. Υπάρχει αγάπη και βία και σεξ. Νομίζω ότι αυτές είναι οι αιμονές μου και γι' αυτό γράφω γι' αυτά. Διαρκώς. Ακόμη και αν η ιστορία διαφέρει εντελώς από την προηγούμενη. Η ιστορία χτίζεται μόνη της. Ξεκινάω να γράφω με μια ιδέα κάποιους χαρακτήρες. Και πάντα φοβάμαι ότι δεν θα μου βγει. Μετά όμως έρχεται μια στιγμή, έναν-δυο μήνες αφότου έχω ξεκινήσει να γράφω, όπου οι χαρακτήρες κάνουν κάτι απρόσμενο. Δεν το είχα σκεφτεί και συνέβη και τότε ξέρω ότι το βιβλίο έχει τη δική του υπόσταση και ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει. Τώρα πρέπει να κάθομαι στον υπολογιστή μου κάθε μέρα και να το αφήσω το χρόνο για να συμβεί. Έγραψα μια ιστορία με τίτλο «Δύο λέξεις». Είναι η ιστορία μιας γυναίκας που ψιθυρίζει στο αυτί ενός άντρα δύο μυστικές λέξεις και αυτός παθαίνει μια αιμονή και τη σκέφτεται διαρκώς, μέχρι που νιώθει την ανάγκη να την ψάξει. Τον πιάνει στο αγκίστρι της με αυτές τις δύο μυστικές λέξεις. Ο κόσμος με ρωτάει διαρκώς ποιες ήταν αυτές οι λέξεις. Ο γερμανός μεταφραστής του βιβλίου θεώρησε ότι ήταν οι λέξεις «σ' αγαπώ», που στα γερμανικά είναι τρεις λέξεις. Άλλαξαν λοιπόν τον τίτλο του βιβλίου σε τρεις λέξεις αντί δύο λέξεις. Και είπα όχι, δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, διότι δεν ξέρετε αν είναι αυτές οι λέξεις. Αυτό είναι το καταπληκτικό με μια ιστορία που χτίζεται μόνη της, αποφασίζει πώς και πότε θα τελειώσει. Ένα μάτσο σελίδες γίνεται βιβλίο. Το ερώτημά μου είναι πάντοτε γιατί έγινε αυτό, γιατί αυτός ο άνθρωπος κάνει εκείνο, γιατί αγαπάμε ή φοβόμαστε ή βασανίζουμε ή σκοτώνουμε ή κάνουμε πόλεμο. Γιατί καταστρέφουμε, κατασκευάζουμε ή χτίζουμε. Είναι το γιατί. Όταν δημοσιογραφούσα, ρωτούσα διαρκώς τι έγινε. Η ερώτηση ήταν το τι. Τώρα ρωτάω γιατί. Επαναλαμβάνοντας λοιπόν τις ερωτήσεις, εκφράζοντάς τις, ζητά από τον αναγνώστη να με βοηθήσει να βρω την απάντηση. Και μέσα από αυτή την ανταλλαγή είναι που ο αναγνώστης και εγώ δημιουργούμε το βιβλίο. Για μένα το βιβλίο γίνεται βιβλίο όταν κάποιος το διαβάσει. Πριν είναι ένα μάτσο σελίδες χωρίς σημασία. Όταν όμως υπάρχει αναγνώστης, τότε εκείνος και εγώ πλάθουμε έναν νέο κόσμο. Δεν ξέρω τι κόσμος είναι. Σε αυτόν τον κόσμο το μισό βιβλίο το έχει γράψει ο αναγνώστης. Πολλές φορές αναρωτιέμαι τι στην ευχή διαβάζεται στην Ελλάδα. Διότι δεν ξέρω πώς είναι η μετάφραση, δεν ξέρω τι βλέπει η ελληνική κουλτούρα στα βιβλία μου. Τι διαβάζεται λοιπόν? Ίσως κάτι εντελώς διαφορετικό από τη δική μου πρόθεση. Ταλέντο ή ιδιοφυΐα. Το ταλέντο είναι μια εξαιρετική ικανότητα να κάνεις κάτι. Υπάρχει διαφορά μεταξύ ταλέντου ή ιδιοφυΐας. Νομίζω ότι το ταλέντο είναι προϊόν ικανότητας και δουλειάς. Η ιδιοφυΐα είναι φυσικό χάρισμα. Κοιτάς το έργο του Μότσαρτ και δεν υπάρχει τίποτα για να διορθωθεί. Έγραφε ατελείωτες παρτιτούρες και ήταν τέλειες εξ αρχής. Αυτό είναι ιδιοφυΐα. Για να μπορέσει κάποιος να δημιουργήσει μεγάλη τέχνη, την Κουέρνικα ας πούμε, για να υπάρξει ο Πικάσο και να δημιουργήσει την Κουέρνικα,
έπρεπε να προϋπάρξουν εκατομμύρια ζωγράφοι και εκατομμύρια πίνακες να δημιουργηθούν και να εξαφανιστούν. Η τέχνη πρέπει να ξοδευτεί για να δημιουργηθεί ένα έργο τέχνης. Επανάσταση και εξουσία. Υπάρχουν άνθρωποι που προσπαθούν να σώσουν τη φύση, άνθρωποι που προσπαθούν να σταματήσουν τον πόλεμο, που προσπαθούν να εμποδίσουν την καταστροφή στην Αφρική. Υπάρχουν γυναίκες που προσπαθούν να αλλάξουν τον πολιτισμό. Ο μισός πλανήτης επαναστατεί ενάντια σε κάτι. Χωρίς το φυσικό ένστικτο της επανάστασης, θα ήμασταν στη λίθινη εποχή. Κάθε αλλαγή προέρχεται από σύνολο ανθρώπων ή έναν άνθρωπο που βλέπει κάτι και λέει «Όχι, δεν μ' αρέσει αυτό, πρέπει να το αλλάξουμε». Όταν αποκτάς εξουσία και δεν λογοδοτείς για αυτή, υπάρχει ατιμωρησία για τις πράξεις σου. Γίνεσαι πολύ διεφθαρμένος. Άκουγα κάποιον να μιλά για τους ανθρώπους που δημιούργησαν το Σύνταγμα των ΗΠΑ. Ένας τους είναι ο Μάντισον, νομίζω. Είχε πει ότι ήταν πολύ καλό Σύνταγμα για λίγα χρόνια, μέχρι να αναλάβουν άνθρωποι της εξουσίας και να το διαφθείρουν. Ούτε το πιο τέλειο Σύνταγμα, λοιπόν, δεν θα γλιτώσει από τη διαφθορά της εξουσίας. Ήταν ήδη στους σπόρους του Συντάγματος ότι οι πλούσιοι μακροπρόθεσμα θα έπαιρναν την εξουσία και δεν θα εκπροσωπούσαν στα αλήθεια τη φωνή του λαού. Επιτυχία-αποτυχία. Οι άνθρωποι είναι το μέσον, θεωρώ. Η τέχνη συμβαίνει ερήμη μας και απλώς τη διοχετεύουμε με ανεξήγητους τρόπους. Έχει τύχει πολλές φορές να γνωρίσω ποιητές που έχουν γράψει υπέροχη ποίηση και από κοντά να είναι κακοί, εγωιστές, όχι γενναιόδοροι. Έγραψα προσφάτως ένα βιβλίο, «Η ονειρεμένη πατρίδα μου», και συνειδητοποίησα, γράφοντάς το, ότι στη ζωή μου υπάρχει συνέπεια μεταξύ των ιδεών μου, του τρόπου που έχω ζήσει και των γραπτών μου. Ένιωσα μεγάλη ανακούφιση στη συνειδητοποίηση αυτής της συνέπειας. Δεν υπάρχει απόσταση, διαχωρισμός ανάμεσα στο μυαλό και στην καρδιά μου. Το κέρδος είναι πως κάνεις ό,τι θέλεις με τους δικούς σου όρους. Δεν χρειάζεται να δουλεύεις για κάποιον άλλον. Έχεις απολέσει την ησυχία σου όμως και υπάρχει ο κίνδυνος να αρχίσεις να πιστεύεις στην ίδια σου την επιτυχία και να γίνεις αλαζόνας. Ο καλύτερος τρόπος για να καταστρέφεις τις δάφνες σου είναι να καθίσεις πάνω τους. Νομίζω ότι αυτό συμβαίνει σε πολλούς πετυχημένους ανθρώπους. Θεωρούν τους εαυτούς τους ανώτερους κατά κάποιο τρόπο και τις περισσότερες φορές οφείλεται στην εύνοια της τύχης. Η στιγμή, η ευκαιρία δημιουργεί αυτή την επιτυχία. Δεν σημαίνει ότι το έργο θα αντέξει τον χρόνο και ότι θα διαβάζεται από την επόμενη γενιά. Όχι. Είναι θέμα στιγμής και πρέπει να το ξέρουμε. Προσωπικώς έχω μεγάλη συνέστηση του γεγονότος ότι η επιτυχία μου οφείλεται στη τύχη. Όταν πετύχεις σε κάτι, δεν σταματάς να σκεφτείς γιατί έγινε. Αν αποτύχεις, τότε σκέφτεσαι. Όση γνώση έχω, την απέκτησα από απώλειες, χωρισμούς και αποτυχίες. Μεγαλώνοντας, κάποιος κερδίζει σε εμπειρία και γνώση και χάνει σε αθωότητα, πάθος, τη δυνατότητα να ρισκάρει, το θάρρος. Μερικές φορές το θάρρος είναι απλώς τρέλα, τρέλα της νιώτης. Και μεγαλώνοντας, σκέφτεσαι τις συνέπειες και γίνεσαι πιο προσεκτικός. Στη ζωή μου προσπαθώ. Ξέρω ότι την ηλικία τη μαρτυρά το σώμα. Δεν υπάρχει τρόπος να το κρύψεις. Θέλω όμως να κρατήσω την καρδιά και το μυαλό μου νέα, όσο περισσότερο μπορώ. Να παίρνω ρίσκα, να παθιάζομαι, να είμαι παρορμητική, να έχω τη ζωντάνια της νιώτης. Δεν θέλω να εκπληρωθούν οι επιθυμίες μου, θέλω λιγότερες επιθυμίες. Θεωρώ ότι η εκπλήρωση όλων των επιθυμιών φέρνει μεγάλη δυστυχία. Η εκπλήρωση μιας επιθυμίας δημιουργεί μια νέα επιθυμία. Ζωή και θάνατος. Υπήρξα πολύ τυχερή. Έχω ζήσει γεμάτη ζωή, με σκαμπανεβάσματα, πάνω κάτω και σκόρπια. Μια πολύ ενδιαφέρουσα ζωή. Δεν έχω παράπονο. Όπως σε κάθε στιγμή της ζωής πρέπει να κάνουμε επιλογές και επιλέγοντας κάτι έχουμε απορρίψει κάτι άλλο. Έτσι και κάθε επόμενο λεπτό τερματίζει το προηγούμενο και την ελπίδα του μετά. Σκέφτομαι λοιπόν τη ζωή σαν ένα δρόμο χωρίς γυρισμό που τον ταξιδεύω και προσπαθώ να έχω πλήρη συνέστηση αφού θα τον ταξιδέψω μόνο μία φορά. Η κόρη μου ήταν άρρωστη για έναν χρόνο σε κόμμα, σε κατάσταση φυτού. Τη φρόντιζα στο σπίτι και έτσι μπορούσα να δω από πολύ κοντά τη διαδικασία του θανάτου, του να αφήνεις αργά-αργά το σώμα και τον κόσμο. Ήταν λυπηρό, όχι τρομακτικό όμως. Μερικούς μήνες αφού του πέθανε η κόρη μου, στο ίδιο δωμάτιο γεννήθηκε η γονή μου. Όταν πέθανε η κόρη μου, την κρατούσα. Όταν γεννήθηκε η γονή μου, εγώ την τράβηξα από το σώμα της μητέρας της. Και στις δύο στιγμές είχα την ίδια αίσθηση μυστηρίου,
ενός πολύ έντονου συναισθήματος που δεν με τρόμαζε όμως, και οι δύο στιγμές έμοιαζαν πολύ, υπήρχε ακινησία και σιωπή. Και προσπάθεια, μεγάλη προσπάθεια, και πόνος, με πολύ φυσικό τρόπο όμως. Εξοικειώθηκα λοιπόν με την ιδέα ότι η ζωή και ο θάνατος βαδίζουν χέρι-χέρι. Αυτό που κάνει τη ζωή ωραία είναι το ότι είναι προσωρινή. Όλα στη φύση αλλάζουν. Όλη η ουσία της ζωής είναι η αλλαγή και αυτό την κάνει ωραία. Φαντάζεστε να ζούσαμε σε μια φωτογραφία. Ακίνητη για